Και γεια σας παιδιά, μας ο Greek Crafter και ο φίλος μου ο Κωνσταντίνος. Αυτή τη φορά μιλάμε από Viber. Έτσι δεν είναι? Τέλος πάντων παιδιά, επειδή έχουμε βγάλει ήδη 2 βίντεο με τον Geometry Dash και νομίζω ήδη βαρεθήκατε να βλέπετε βίντεο με τον Geometry Dash, θα παίξουμε αγκάριο. Θα δούμε πώς παίζω αγκάριο. Ναι, σε ακούω. Για αυτό το John Cena το γράψει ο ξάδερφός μου. Πιο γρήγορα. Μου λαγκάρει. Γιατί... Τι? Ναι, παίζω αγκάριο. Γιατί παίζω αγκάριο? Επειδή έχω βγάλει μόνο ένα επεισόδιο με το αγκάριο. Στο επόμενο μου βίντεο, παιδιά, στο επόμενο μου βίντεο θα βγάλουμε βίντεο, θα κάνουμε βίντεο που θα παίζω Minecraft. Πότε θα κάνεις τα άγγιο? Το αγκάρι το παίξεις 2 φορές. Το αγκάρι τώρα το παίζω δεύτερη φορά. Δεύτερη. Παιδιά, αυτό το βιντεάκι το βγάζουμε για αύριο το πρωί. Τώρα είναι 12 η ώρα το βράδυ. Τι? Πακ. Κοίτα εδώ ρε, μπίδες μου το κάνουν παιδιά. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά το αγκάριο δεν μ' αρέσει να παίζω αγκάριο, παιδιά. Δεν είναι ωραίο παιχνίδι, παιδιά. Απλά στην αρχή το έπαιξα. Το αγκάριο. Δεν είναι ωραίο. Το αγκάριο. Ωραίο είναι. Εντάξει, μερικούς